Είναι απίστευτο πόσο σε συμπαθεί ο Παμπλίτο. Α, κι εγώ τον συμπαθώ. Δεν ξέρεις πόσο χαίρομαι που θα είμαι νονά του. Τι όμορφη ήταν η ομιλία του ιερέα σήμερα, Ναι, είναι σημαντικό να μαθαίνουν τέτοιες αξίες. Μαριάνο, κάτι έχεις? Μπορώ να σε βοηθήσω? Σε 2 εβδομάδες παίρνω πτυχίο και έχω 2 δρόμους. Ο ένας είναι να αρχίσω την καριέρα μου, να γίνω ιδιωτικός γιατρός, να γνωρίσω άτομα που θα με βοηθήσουν, να βγω από τη φτώχεια. Και Ή ο άλλος δρόμος? να κάνω μια πιο απλή καριέρα. Να βοηθώ κόσμο που αγαπώ, ο οποίος με χρειάζεται. Εσύ τι θα έκανες, Αυρόρα? Δεν θα το σκεφτόμουν καν. Σε ξέρω πολύ καλά και σίγουρα θα μείνεις κοντά στα άτομα που αγαπάς και όχι με όσους σε συμφέρει. Αλλά είμαι σίγουρη πως θα πάρεις τη σωστή απόφαση.